Είσαι έτοιμος? Τελικά τι κατηγορία έχεις αποφασίσει? Υπάρχει χανούτρα από σκέλη. Χανούτρα από σκέλη, ναι. Ανέβα στο κουπί, μην τρέπεσαι. Χαμηλότερα από σκέλη υπάρχει, ρε, γυμναστήριο με όργανα. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρει, θα το κάνουμε σκοτεινό οθόνη γιατί αγχώνεται. Και θα λέω εγώ 20. Α, είναι 20 εσένα. Α, 20, ναι. Είναι πάλι καλά. Είναι η μπαταρία. Πού θα το πάρεις? Στο 30. Ναι, 40 ξεκινήσει. Περιμένουμε μισή ώρα. Είναι εντάξει, βολεύει γιατί ξέρω, λέει, δεν ξέρω να κάνω κουπί. Κοίτα, μαλάκα, αυτός είναι... Μόλις δεν δώσει τα πόδια του θα βγει έξω. Θα βγει έξω από το... Έλα, σταμάτη πάρτε. Έλα κοντά. Θα μηδενίζεις? 20, Είσαι χεσμένος? Τρέμω. Όχι, είναι εντάξει. Σε 10. 5. Τράβηξε την πρώτη Τι κάνεις από το πρώτο γύρο? Τράβηξε την κουμπιά την πρώτη που τόσο δυνατά που σηκώθηκε από το κάθισμα όλος του. Κράτα να μπορείς να μείνεις σε ένα επίπεδο. Α, στις 20 είναι αυτός, Ναι. 2 ακόμα. Πάμε μια ώρα, Τράγω το κάθισμα, ρε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 30! 16, 17, 18, 19, 20, 21, 15! 23, Έλα! 25, 5! 26, Άλλο ένα, μπράβο, stop. κοίτα με, Σήκω μόνο που ξάπλωσα για λατρεία, ρε μαλάκα. κοίτα, στο καθένα χέρια εδώ. Δείξε, μπράβο, δείξε. Κοίτα εσύ πως το κάνει. Δείξε. Τι μου λέει τώρα, λέει. Όχι μακριά. Περπάτα. Ναι, ναι. Α, ετοιμάσου. Τι δήλωσε? Σε 3, δεν ξέρεις. Σε 30 δεύτερα. Καλό, τι βάλα εδώ. 20. Δέκα. Κάνουμε και τα μπέρμπις είναι η ουσία. 5, 3, 2, 1, πάμε. Έλα, πάρ' την πρώτη. Κάλμα στο κουμπί και πιέζουμε το μπέρμπις. Κοστά έκανε. 24, 27 μαλάκα. Είχε πολύ, είχε 1-10 περίπου. Δεν έχεις βάλει τέτοιο. Δεν έχεις βάλει αεροπλάνο. Ας το, δεν πειράζει.
Άσε, μην το πειράξεις. Μην το πειράξεις, πήγε καμιά μαλακιά. Έτσι, ωραία. Θα παίρνεις μη κάνεις φρενάρμα, θα ανεβά χτύπα με στήθος. Και τράβα το κάθισμα μπροστά να φύγει, να μην σε ενοχλεί. Τράβα το κάθισμα μπροστά και φύγε. Πάμε. Γρήγορα κατέβασμα. 1, 2, Μπράβο ρε. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ανέβασε. 20. 15, 16, ανέβασε λίγο. 10. Πάμε, 18. Πάμε, 19, ανέβασε. 20, πάμε. 5. 21, πάντο. Πάμε. Μπράβο. Δουλειά. Λέω ψέματα 10 στο 15. Κοίτα με λίγο. Κοίτα, το έχεις. Σήκω. Πόδια και πήρα. Περπάτα λοιπόν. Εντάξει, για σκέλ καλό είναι. Περπάτα. Μαμουνιάρικο σκορ. 25, 27-21. 22. Εντάξει, μαμουνιάρικο σκορ είναι αυτό. Ο Μίτσος είναι μαλάκα. Πες πόσο χρόνο. 30. Περπάτα. 20 δευτερόλεπτα. 15. Έλα, δεν είναι τίποτα ρε μαλάκα. Κράτα ένα καλό και μετά δώσ' τα όλα. Σε 10. Στο άλλο λέω να στήσουμε κινητά, να βάλουμε 2 μπάρες Βάλω κάτι μακριά από εκεί. και ξύλο. Θα τη βάλουμε όλοι μαζί. Έτσι το κάνουμε. Θα έχει δόντια για να βάλουμε. Να τα στήσουμε. Μπορούμε και ένα κινητό να τραβήξουμε και τους 3. Όχι. Έλα, πάμε. Άστο, μην είναι ψηλά στα μπέρμπις. Τράβαμε εσύ. 1 2 3 4 5 Τι φρενάζει το κατέβασμα. 6 Έτσι, μπράβο. 7, κοντά τα χέρια. Πιο κοντά. 8 Τι φρενάρεις. 9. Πάμε. 30 11. 12. Ανέβασε λίγο. Έλα 13. Πάμε. 20 4. Πάμε, 15. Ανέβασε τώρα. 10 Πάμε. 10 πάμε. Πάμε να πιάσουμε 18. Πάμε. Πάμε. Πάμε 3 2 20 Μαλακα, δεν ίδρωσα. Περπάτα. Ένα ακόμα είναι. Κυνήγα λίγο το κουμπί, να έχουμε λίγο παραπάνω χρόνο. Να Έλα, 20, πάμε 23. για 20 Περπάτα. μπέρμπις ακόμα. Θέλω ένα καλό τώρα. Γρήγορα τα παίρνω. Πες και εσύ μου. Κλείστε τη. Ναι ρε, πώς κάνουμε push-ups και κάνουμε bounce.
Λοιπόν, έλα, 30 δευτερόλεπτα, έλα προς τα εδώ. Τελευταίο και πίνουμε νερό, μια χαρά, τελειώσαμε. Βάλε. Βάλε τα ποδαράκια σου. Έλα, δώσε ένα τελευταίο 10 δευτερόλεπτα. Αμμονιά, πάμε, σταμάτη, έλα. 3, 2, 1, πάμε. Έλα, πάμε. Έλα, ανέβασε τώρα λίγο, έλα, τελευταίο είναι. Πάμε, να περιμένουμε κανένα μπάνιο, Πάμε. Πρέπει να τα δώσει. Και έχει θερμίνα, πάμε λίγο πιο ψηλά. Έλα, τράβα λίγο δυνατά, δώσε λίγο πόδια. Λία, είναι ο τελευταίος γύρος, ρε μαλάκα, μην πέφτεις τώρα. Μπράβο, μην πέφτεις τώρα, Μια θερμίδες, έλα, πάμε. Έλα, μια καλή. Μισή καλή, πάμε, μπράβο. Τέλειωσέ το τώρα, τέλειωσέ το, μπράβο. Κράτα ρυθμό, εκεί. Μπράβο. Πάμε, μπράβο, ναι. Μπράβο, μην είναι σκυμμένος, μπράβο. Πάμε. Μπράβο ρε, πάμε. Πάμε μπροστά από το ροου, πίδα. Μπροστά από το ροου, πάμε. Μην κολλάς τώρα, 30 δευτερόλεπτα, πάμε ρε. Πάμε, 20 δευτερόλεπτα. Με βήμα, προχώρα. 15, πάμε. Έλα, 10, 9, πάμε. 5, πάμε ρε. Είναι νεκρός. Σταματήστε να το χτυπάτε άλλο. Είναι νεκρός. Σταματήστε να το χτυπάτε άλλο. Να το κουμπίσω, να του βάλω λίγο τα τσουτσούνια μου μέσα στο στόμα.